Για τρίτη χρονιά φέτος, ο Πολιτιστικός Αντίλογος οργανώνει μια ολονυχτία ποίησης, τιμώντας την ημέρα της ποίησης. Οργανώνουμε μια βραδιά με ποίηματα δικά μας και άλλων. Διαβάζουμε ποίηματα, ακούμε ποίηματα, συζητάμε, σχολιάζουμε ποίηματα. Η ποίηση είναι από τα λίγα πράγματα που μας έχουν απομείνει, που μπορούν να σώσουν την ψυχή μας. Ελπίζουμε να το κρατήσουμε μέχρι το πρωί. Δεν τα έχουμε καταφέρει πάντα. Κάποιες φορές τα έχουμε καταφέρει να δούμε το χάραμα στην παραλία της Καλαμάτας. Όσοι αντέξουν το πρωί μπορούν να διαβάζουν ποίηματα στο Κυμοθάλασσο. Είναι μια εμπειρία και αυτή, έτσι, ξεχωριστή. Ολονυχτία ποίησης διοργάνωσε ο Πολιτιστικός Αντίλογος χθες βραδύ, γιορτάζοντας την Παγκόσμια ημέρα ποίησης. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στο Κύμα, στην παραλία της Καλαμάτας, όπου διαβάστηκαν ποίηματα των παραβρισκομένων, αλλά και γνωστών ποιητών. Η ποίηση δεν σημαίνει πάντα ότι είναι λυτρωτική. Μερικές φορές είναι και καταπιεστική. Έτσι λοιπόν, όπως το εκλάβουμε ή ό,τι επιλέξουμε να διαβάσουμε, μπορεί να έχουμε και το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Απόψε τουλάχιστον θα προσπαθήσουμε να ξεφύγουμε από τα προβλήματα της καθημερινότητας και μέσα από μικρά ή μεγάλα ποίηματα, γνωστά ή άγνωστα, των ανθρώπων που θα έρθουν εδώ ή των ανθρώπων που έχουν γράψει ιστορία στην ελληνική και στην παγκόσμια ποίηση, να μπορέσουμε να περάσουμε και να υποδεχθούμε τη βραδιά, τη μέρα μάλλον που έρχεται, την Παγκόσμια Μέρα Ποίησης, με τέτοια δημιουργική διάθεση. Η αγάπη δεν οξύνεται, δεν περισπάται, δεν γνωρίζει σημεία στίξεως και συντακτικό δεν κατέχει. Η αγάπη δεν είναι λέξη. Το διαβάζω απέναντί μου, είναι του Γιώργου του Τσαγκάρη, ενός φίλου του χώρου, ενός ανθρώπου που έφυγε γρήγορα από κοντά μας και που πραγματικά κάθε τέτοια βραδιά τον θυμόμαστε και τον μνημονεύουμε και μου έδωσε την ευκαιρία τώρα και ήταν πολύ σημαντικό. Γενέτειρα εν εορτή. Σπίτια μοντέρνα, ολόλευκα. Σπίτια μεγάλα, ωραία. Πλην όμως, στις εξώπορτες, άλλων γυμνά τα λάστιχα, άλλων χωρίς τιμόνια. Με τις κουκούλες τους στραβές, το εινού τους σκουριασμένο. Με τα φουγάρα ερήπια, τις ρόδες βουλιαγμένες με στη δροσιά την όμορφη του αδέσποτου του διός μου. Στέκονται τα τρακτέρια πένθυμα των παιδικών μας χρόνων. Με στη δροσιά την όμορφη του αδέσποτου του διός μου. Στέκονται τα τρακτέρια πένθυμα στην ερημιά του κόσμου. Γιώργος Μαρκόπουλος από τη Μεσίνη Μεσσηνίες.